Καλησπέρα. Με αυτό το βιντεάκι θα δείξουμε λίγο για την αρχισυνταξία, τι πρέπει να γνωρίζετε πάνω κάτω. Εννοείται ότι η αρχισυνταξία είναι κάπως μια διαδικασία η οποία με το χρόνο ίσως προσθεθούν, ίσως αφαιρεθούν κάποιες αρμοδιότητες, οπότε είναι ένα ongoing process, ας πούμε. Αυτό που πρέπει να ξέρετε λοιπόν, όσον αφορά το κομμάτι, το πώς τσεκάρετε τα άρθρα κτλ. Μόλις μπαίνετε στο panel του site, εσείς έχετε κάποιες παραπάνω δυνατότητες, όπως βλέπετε εδώ πέρα τους χρήστες για παράδειγμα, όπου μπορείτε να προσθέτετε και να αφαιρείτε χρήστες, στην ουσία αρθογράφους στο Max για παράδειγμα, κάποιος αρθογράφος σας φύγει ή αν θέλετε να προσθέσετε κάποιον δικό σας αρθογράφο. Και επίσης μπορείτε, το πιο μεγάλο πλεονέκτημα που υπάρχει είναι να τσεκάρετε τα άρθρα πριν αυτά ανέβουν. Έτσι λοιπόν, μόλις πάτε εδώ στα post και μετά στα όλα τα άρθρα, επιλέγετε την κατηγορία που αναλογεί σε εσάς. Για παράδειγμα, ας έρθουμε στην επικαιρότητα, που σίγουρα θα υπάρχουν πολλά άρθρα που να είναι σε pending, δηλαδή σαν να έχουν σταλθεί. Το pending σημαίνει ότι ο αρθογράφος έχει στείλει το άρθρο του, στην ουσία είναι προσχέδια δηλαδή, για έλεγχο δηλαδή, μπορείτε να έρθετε και από εδώ για έλεγχο και μετά να πάτε στη δικιά σας στήλη, παράδειγμα επικαιρότητα, και να το φιλτράρετε. Και εδώ θα σας δείξει ποια άρθρα είναι για εσάς, δηλαδή αν είστε ο αρχισυντάκτης της επικαιρότητας, πηγαίνετε για έλεγχο μετά επικαιρότητα και σας δείχνει ότι αυτά τα δύο άρθρα πρέπει να τα τσεκάρετε λίγο πριν ανέβουν και να προγραμματίσετε εννοείται την ημερομηνία που πρέπει να ανέβουν. Έτσι λοιπόν, ερχόμαστε σε αυτό το άρθρο για παράδειγμα και τσεκάρουμε αν όλα είναι κομπλέ. Αυτό που πρέπει να τσεκάρετε λοιπόν, πολύ σημαντικό, είναι κάθε άρθρο, σχεδόν κάθε άρθρο δηλαδή, πρέπει να ξεκινάει με μια εικόνα εδώ πάνω. Μπορεί ο αρθογράφος να μην έβαλε την εικόνα, γιατί ίσως θέλει η εικόνα αυτή να είναι κάποια από τις επιλεγμένες εικόνες. Θα σας εξηγήσω σε λίγο γι' αυτό. Η δικιά σας αρμοδιότητα είναι να τσεκάρετε λίγο το άρθρο, συντακτικά, ορθογραφικά λάθη πριν ανέβουν. Εννοείται ότι δεν αλλάζετε όλο το νόημα του άρθρου. Για παράδειγμα, αν μια πρόταση δεν βγάζει νόημα, μπορείτε να την τροποποιήσετε, αλλά αν η όλη παράγραφος δεν βγάζει νόημα, τότε στέλνετε το άρθρο πίσω στον αρθογράφο και του λέτε να ξανατσεκάρει το άρθρο και του δίνετε μερικές επισημάνσεις για ποιο ακριβώς κομμάτι του άρθρου μιλάτε. Εδώ, για παράδειγμα, αυτό το άρθρο έχει μια ξέχωρη γραμμή. Μπορεί να είναι λεπτομέρεια, αλλά επειδή η λεπτομέρεια κάνει τη διαφορά, θα να το διαγράψετε. Επίσης, είναι καλό οι εικόνες να είναι στο κέντρο και κεντραρισμένες, δηλαδή, οπότε έρχεστε εδώ και πατάτε στίχη στο κέντρο. Το ίδιο και τις υπόλοιπες εικόνες. Καλό είναι οι εικόνες να μην είναι μικρές, δηλαδή αυτή εδώ η εικόνα είναι πολύ μικρή. Μπορείτε όμως να βρείτε στο Google πολύ μεγαλύτερες, συνήθως ψάχνοντας για wallpaper, θα βρείτε, όπως και εδώ πάει στο κέντρο. Εννοείται ότι δεν θα κάτσουμε τώρα να διαβάσουμε αυτό εδώ, το κείμενο, αλλά είναι μια δικιά σας αρμοδιότητα που πρέπει να ανεβαίνουν τα άρθρα συντακτικά και ορθογραφικά σωστά δομημένα. Εννοείται ότι εδώ πέρα στο τέλος τα διαγράφετε και εδώ βλέπετε ότι υπάρχει μια γραμμή και εδώ μια γραμμή και εδώ μια γραμμή λογικά ή και δύο, όχι μία, και πάνω κάτω, έτσι όπως το βλέπω εγώ, είναι κομπλέ το άρθρο. Εννοείται ότι χωράει βελτίωση όπως τις εικόνες. Δεν θα διαβάζουμε σύμφωνα το κείμενο για συντακτικά και ορθογραφικά λάθη, είναι δικιά σας αρμοδιότητα αυτή. Και αμέσως μετά τα tags δεν μας αφορούν, μπορούν οι ορθογράφοι να μην βάζουν. Άμα δείτε ότι είναι πάρα πολλά τα tags, για παράδειγμα κάποιος έχει βάλει πάνω από 10 tags, να του πείτε ώστε να μην βάζει άλλα, γιατί είναι λέξη κλειδιά, εντάξει βοηθάνε, απλά δεν τα χρειαζόμαστε ιδιαίτερα. Εννοείται ότι πηγαίνετε κάτω-κάτω στο SEO και τσεκάρετε, για παράδειγμα έχει βάλει πάφος, πρέπει να βγαίνει πράσινο κομπλέ, όπως έχουμε πει, έχουμε δώσει μερικά feedback πώς μπορεί να γίνει το πράσινο. Εννοείται ότι μπορείτε να διαβάσετε και εδώ πέρα τι λέει, εδώ πέρα σαν description, πώς μπορείτε να το κάνετε καλύτερο. Εδώ πέρα το αγνοείτε, συνεχίζετε παρακάτω και πρέπει να βάλετε μια επιλεγμένη εικόνα. Αυτό που γίνεται τώρα είναι ότι η πρώτη εικόνα που βάζει ο αρθογράφος, για παράδειγμα αυτό, είναι η εικόνα που πρέπει να βάλετε κι εσείς. Οπότε για να το κάνετε αυτό, κατεβάζετε την εικόνα στην ουσία. Για να την κατεβάσετε την εικόνα, μπορείτε να τη βρείτε, άμα πάτε εδώ πέρα στο text, θα σας δώσει τον κώδικα που υπάρχει και στην ουσία είναι η πρώτη εικόνα που θα βρείτε αυτό. Όταν λέει CRC image και μετά CRC, βλέπετε ότι αυτό είναι η εικόνα. Μπορείτε να κάνετε μία μετάβαση εδώ πέρα στην εικόνα και αποθήκευση όσο. Φυσιώνετε για παράδειγμα στον υπολογιστή σας και μετά
Μπορείτε εννοείται να την γκουγκλάρετε ή να μην είναι ακριβώς η ίδια εικόνα, το νόημα το καταλάβετε, πιστεύω. Έρχεστε εδώ ορισμός επιλεγμένης εικόνας και εσείς ανεβάζετε κανονικά την εικόνα. Επειδή τώρα εσάς σας έχουμε δώσει αρμοδιότητες στην ουσία αρχισυντάκτη, θα βλέπετε ότι δεν υπάρχει ψέματα, υπάρχει κανονικά και για εσάς, αλλά άμα θέλετε να ανεβάσετε μια εικόνα με σύνδεσμο, όπως κάνουν και οι αρθογράφοι, μπορείτε να το κάνετε επειδή οι αρθογράφοι δεν το βλέπουν αυτό το προσθήκη πολυμέσων πλέον. Πατάτε εδώ και μετά εισαγωγή από URL και βάζετε εδώ πέρα τη διεύθυνση εφόσον θέλετε. Αυτό είναι τώρα σε περίπτωση που θέλετε να ανεβάσετε μέσω URL. Εσείς εννοείται ότι μπορείτε να ανεβάσετε και κανονικά, όπως δηλαδή ανεβάζουν οι αρθογράφοι, αλλά μπορείτε να το ανεβάσετε και μέσω της σελίδας που υπάρχει, αν δηλαδή υπάρχει κάποια εικόνα που έχετε ανεβάσει στο δικό μας site, μπορείτε να την κάνετε εισαγωγή όπως και παλαιότερα. Κάνετε εδώ εισαγωγή στο άρθρο και συνεχίζετε. Τώρα θα το πάρουμε ώστε να το τσεκάρει ο ίδιος ο αρχισυντάκτης μόλις έρθει η ώρα. Αυτά πάνω κάτω, κοιτάτε εννοείται τις κατηγορίες να είναι σωστά, μέχρι 3 κατηγορίες maximum, όχι παραπάνω από 3 κατηγορίες, μετά γίνεται ένας αχταρμάς, και όσο το δυνατόν να είναι σε μία κατηγορία και όχι σε παραπάνω. Εννοείται ότι αν είναι κάποιες 3 πρέπει να βάλετε primary, να επιλέξετε δηλαδή ποια από τις 3 βολεύει καλύτερα. Για παράδειγμα εδώ ίσως βολεύει πολιτισμός, ίσως βολεύει επικαιρότητα, είναι it's up to you δηλαδή να αποφασίσετε που δουλεύει. Εννοείται ότι αν είστε αρχισυντάκτης του πολιτισμού, προφανώς θα κολλάει περισσότερο στον πολιτισμό. Και συνεχίζετε παρακάτω με το SEO όπως είπαμε. Τα tags πάμε, δεν χρειάζονται. Επιλεγμένη εικόνα, μεγάλη προσοχή να μην ανεβαίνουν άρθρα χωρίς επιλεγμένη εικόνα, γιατί αν δεν υπάρχει επιλεγμένη εικόνα, κατά πάσα πιθανότητα να μην φαίνεται καν το άρθρο σας στην αρχική σελίδα. Αυτά τα ολίγα το πώς τσεκάρετε το άρθρο πάνω κάτω. Τώρα, μερικά άλλα πράγματα που πρέπει να γνωρίζετε, αν πάτε και στο γκρουπάκι της αρχισυνταξίας, συγγνώμη εδώ για τα Windows. Αν πάτε εδώ πέρα στο γκρουπάκι της αρχισυνταξίας, θα δείτε το πρώτο πιναρισμένο άρθρο είναι για το τι γίνεται όταν αφαιρείτε κάποιο άτομο. Πάρτε λίγο, ξοδέψτε λίγο χρόνο εδώ πέρα και διαβάστε ένα-ένα τα βήματα, δεν είναι πάρα πολλά, είναι 5 βήματα, τι χρειάζεται να κάνετε. Λίγο θα σας πω μόνο, εδώ πέρα είναι το spreadsheet με όλους τους αρθογράφους που πρέπει που υπάρχουν στο περιοδικό. Ας θεωρήσουμε λοιπόν ότι είμαστε αρχισυντάκτες μιας στήλης, όπως για παράδειγμα, να πιάσουμε μια στήλη, όπως για παράδειγμα τα ψυχολόγητα. Βλέπετε εδώ, τα ψυχολόγητα έχουν 1, 2, 3, 4, συγγνώμη, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Έχει 7 αρθογράφους. Σε περίπτωση τώρα που εσείς σαν αρχισυντάκτης θέλετε παραπάνω αρθογράφους, έρχεστε εδώ πέρα, το 0 το κάνετε 1. Το 0 σημαίνει ότι δεν θέλετε κανέναν αρθογράφο, το 1 σημαίνει ότι θέλετε 1 και ούτω καθεξής. Αυτό που επίσης είναι πολύ σημαντικό να κάνετε είναι να λινκάρετε κάθε έναν αρθογράφο με το Facebook προφίλ του. Αυτό γιατί γίνεται γιατί μπορεί αυτός ο αρθογράφος να έχει γράψει για παράδειγμα και ένα άρθρο που σαν δευτερεύον στυλ να έχει βάλει τη μουσική. Όταν θα το γράψει τη μουσική θα πάει ο αρχισυντάκτης και θα βρει το άρθρο τη μουσική, θα δει ότι για παράδειγμα είναι εδώ πέρα η Γεωργία. Θα ψάξει να βρει πού είναι η Γεωργία. Οπότε θα ήταν πολύ καλό να υπάρχει εδώ πέρα ένα λινκαρισμένο και εδώ σαν δευτερεύον στήλη και να τσεκάρει δηλαδή με τη μία ο αρχισυντάκτης και να μιλήσει με τη μία με τον αρθογράφο χωρίς να χάνεται. Οπότε αυτό που γίνεται είναι όταν προσθέτεται κάποιος αρθογράφος, έρχεστε εδώ, παίρνετε το όνομά του αυτό που έχει συμπληρώσει ο ίδιος, κάνετε ένα search με Ctrl+K, δηλαδή γίνεται το search, αλλιώς πάτε εδώ πάνω, Ctrl+K, δεν θυμάμαι ακριβώς πώς γίνεται με κάποια keyboard, ίσως να υπάρχει κάποια επιλογή εδώ πάνω, και πατάτε εδώ πέρα και βλέπετε ότι είναι σε αυτές τις 3 στήλες. Οπότε, αν είναι στη δικιά σας στήλη των ψυχολόγητων, έρχεστε εδώ και το λινκάρετε με το προφίλ του. Για να το κάνετε αυτό, έρχεστε εδώ στην Γεωργία, ούτε εγώ ξέρω ποιο προφίλ είναι. Τέλος πάντων, μόλις την βρείτε, έρχεστε εδώ, πατάτε αυτό εδώ αυτό εδώ και βάζετε εδώ πέρα το link από το Facebook προφίλ της. Ναι, αυτό εδώ είναι στο προφίλ, στο Max και δεν θέλουμε αυτό, θέλουμε στο Facebook. Οπότε μόλις το βρείτε αυτό, έρχεστε και σε αυτή τη στήλη και σε αυτή τη στήλη, κοιτάτε οι 7 αρθογράφοι που έχετε στη δικιά σας στήλη να είναι λινκαρισμένοι και στη δικιά σας στήλη και στις άλλες 2 που έχουν επιλέξει. Και
Όταν κάποιος αφαιρείται, εννοείται ότι ενημερώνεται και εμένα, αλλά διαγράφεται και από εδώ πέρα το άτομο και άμα θέλετε παραπάνω ορθογράφο, έρχεστε εδώ και βάζετε το 1 ή 2 ή 3 ή όσους θέλετε. Αυτό που γίνεται μετά είναι ότι εγώ παίρνω λίγο χρόνο και βάζω αγγελίες σε διάφορα site ώστε να αναζητήσουμε ορθογράφο, για παράδειγμα στα ψυχολόγητα, και μόλις κάποιος ορθογράφος δείξει ενδιαφέρον, του ζητάμε να μας στείλει ένα άρθρο όπως κάναμε και σε εσάς. Μας στέλνει το άρθρο, αμέσως μετά έρχομαι εγώ σε εσάς και σας στέλνω το άρθρο που μας έστειλε και το εγκρίνετε ή όχι. Δεν με ενδιαφέρει το γιατί το εγκρίνετε ή όχι, η φύση είναι δικιά σας, οπότε απλά μου λέτε αν τον θέλετε ή όχι. Μόλις μου πείτε ότι τον θέλετε, εγώ κάνω τις ανάλογες διαδικασίες, τον βάζω, μιλάμε μέσω Facebook, τον ενημερώνω ότι πρέπει να στείλει το ένα άρθρο την εβδομάδα, τον ενημερώνω ότι πρέπει να γίνονται τα like στη σελίδα του Facebook και αμέσως μετά, μόλις βάλει εδώ πέρα το όνομά του και το κάνει bold, το bold σημαίνει ότι είναι κύριος ορθογράφος, σε προτεραιότητα δηλαδή, τον φέρνω σε επικοινωνία μαζί σας και επίσης του έχω δημιουργήσει ήδη το προφίλ, του έχω δημιουργήσει ήδη πρόσβαση, να έχει πρόσβαση στο πάνελ του περιοδικού, ώστε δεν χρειάζεται δηλαδή να το κάνετε εσείς. Εννοείται όμως ότι όταν κάποιος φεύγει, θα πρέπει εσείς να πάτε εδώ πέρα στους χρήστες, όλα τα μέλη, όλα τα μέλη, και να βρείτε τον αρθογράφο εδώ πέρα και να τον διαγράψετε. Είναι πολύ σημαντικό να διαγραφεί από εδώ πέρα, γιατί αλλιώς θα υπάρξει στο σύστημα και δεν το θέλουμε με την καμία αυτό το πράγμα. Αυτά είναι πάνω κάτω τα ολίγα. Επίσης να υπενθυμίσω ότι υπάρχουν συναντήσεις μεταξύ των αρχισυντακτών για να υπάρχει έτσι μια συνεννόηση και να λέμε τα προβλήματά μας και να βρίσκουμε λύσεις κτλ. Υπάρχουν συναντήσεις μέσω Google Hangouts ή μέσω Skype, ανάλογο πράγμα, με βίντεο και εννοείται με φωνή δηλαδή, με κάποιο μικρόφωνο να έχετε. Και αυτές οι συναντήσεις γίνονται την πρώτη Κυριακή κάθε μήνα και την αμέσως επόμενη μέρα Δευτέρα. Δηλαδή, αν για παράδειγμα έχουμε Φεβρουάριο, γίνεται την πρώτη Κυριακή, οπότε γίνεται 5 Φεβρουαρίου στις 6 ώρα, ενώ η επόμενη συνάντηση γίνεται στις 6 του μηνός, Δευτέρα, στις 5 η ώρα. Αυτά υπάρχουν εννοείται και στο γκρουπάκι της αρχισυνταξής, μπορείτε να πάρετε λίγο το χρόνο για να το δείτε. Δεν είναι δύο συναντήσεις, στην ουσία είναι μία συνάντηση για εσάς. Αν θέλετε να είστε και σε δύο συναντήσεις είναι καλό. Εννοείται όμως ότι πρέπει να είστε σε αυτές τις συναντήσεις, μία από τις δύο, να διαλέξετε ποια μέρα σας βολεύει και ποια ώρα και να είστε σε κάποια από τις δύο, ώστε να λύνουμε τα όποια θέματα δημιουργούνται, να λέμε προτάσεις ώστε να γίνει ακόμα καλύτερο το περιοδικό και να λύσουμε ό,τι θέμα υπάρχει. Αυτά από μένα. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία, πείτε μου. Ίσως, άμα μαζευτούν αρκετές απορίες οι οποίες είναι σημαντικές, να ξαναδημιουργήσω αυτό το βιντεάκι. Εννοείται ότι απορία, άλλη, μικρή, μεγάλη, μου λέτε.